Εντάξει, έχει πολλά επίπεδα. Όχι ρε μαλάκα. Λοιπόν, άλλη μια φορά και εντάξει. Έλα, παίξε μία, δεν μπορεί να μην το βγάζετε. Εγώ πρέπει να θες άμα την πάλι γραμμή, μετά έχασε. Γιατί κόλλησε την ποντίκη. Ξαναπαίξε μία ρε παιδί μου, δεν θα κόλλησε την ποντίκη τώρα αφού βλέπω και δουλεύει, πριν δεν δουλεύει σωστά. Εντάξει, λοιπόν. Εδώ δεν σε Θα βάλει βίντεο η άλλη ρε. Περίμενε λίγο, περίμενε. Εδώ δεν σκόλυμα τώρα που φάγαμε, έτσι. Το λέει. Τραβάει βίντεο, το κινητό, θα παίξεις ένα. Εγώ ρε φίλε κόλλησα, όταν το πάω πάνω, εκεί που το πάω πάνω κόλλησα. Εκεί που το πας πάνω, παίζει το ποντίκι, ξέρεις επειδή είναι μαλακία το ηλεκτρονικό. Τι τώρα αυτό ρε μαλάκα! Μπορεί να σου γαμίσω.